Ξεκούραστα, φιλόκυμα, νύχτα και μέρα, τα μικρά μας καράβια σκάβουν τα κύματα του Αιγαίου, ταξιδεύοντας για τα πολυτραγουδημένα μας νησιά. Με ένα τέτοιο καράβι πάμε να βρούμε ένα νησί που δεν θα δούμε μοναχά την ομορφιά του, μα και τη μοίρα των καλόκαρδων ανθρώπων του. Σε λίγο φτάνουμε στον τόπο της ιστορίας που θα ειδείτε. Και να, φάνηκε κιόλα η Νάξος. Να η αρχαία πύλη του ναού του Απόλλωνα. Και η πολιτεία, με τα λευκά της σπίτια και το φιλόξενο λιμάνι της. Λίγο πιο ψηλά φαίνεται το παλιό βενετσιάνικο κάστρο. Στα πλάγια των βουνών φωλιάζουν μικρά χωριά με ταπεινούς και απλούς ανθρώπους. Εδώ χρόνια και χρόνια με τον κασμά και με το δυναμίτι οι άνθρωποι τους οι απλοί παλεύουνε της γης τα σπλάχνα για να βρουν το πολύτιμο ορυχτό, το σμυρίγλι που θα τους δώσει το ψωμί τους. Μ' αυτό μονάχα ζει και τούτο το χωριό η Απίρανθος. Δύσκολα τα πράγματα, Πέτρακα. Τι θες να κάνουμε αφού είμαστε άτυχοι? Θα ρω πως θα μπορούσε ο Βασίλης να μας βοηθήσει. Βαρέθηκα πια να δανείζομαι. Πάω για το σπίτι. Σαν σήμερα γεννήθηκε ο γιος μου. Θα έρθεις να πιούμε ένα κρασί? Δεν έχω όρεξη, είμαι κουρασμένος. Καλά. Καλή διασκέδαση. Γεια χαρά. Αυτό το ρηχείο είναι άτυχο, Πέτρακα. Γιατί δεν το παρατάτε? Δεν είσαι με τα καλά σου, Γιάννακα. Πολεμάτε ένα χρόνο και ακόμα δεν βρήκα το ρηχτό. Εσύ βρήκες? Δεύτερο πράγμα. Τότε τι σε νοιάζει για μας? Δεν λέω. Μα δεν είναι κρίμα να δουλεύει κανείς άδικα? Αυτό είναι δικός μου λογαριασμός. Άμε γιατί αργήσαμε. Γιατί βιάζεσαι? Να μην φύγει η Μαρίνα. Γεια σας. Για τον Κωνσταντή πάτε? Ναι. Πάμε. Γεια σου, Κωνσταντή. Να τον χαίρεσαι. Φιλιό. Καλώς τους. Αργήσατε. Δουλειές. Φέρε τα ποτήρια. Έλα Μαρίνα, ήρθανε. Ήσταν όλοι? Ναι. Έλα, όμορφη είσαι. Δεν μου λες Μαρίνα. Αν σου κάνα προξενιό ποιον θα ήθελες? Δεν ξέρω. Ο Βασίλης είναι καλό παλικάρι. Και ο Δημήτρης? Κατεργάρα. Πάρ' το δίσκο και πάμε. Άντε παιδί μου και σκάσαμε απ' τη δίψα. Χρόνια πολλά.
Να σας ζήσει. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Φιλιό, πάρ' το παιδί. Μαρίνα, κάθισε. Ευχαριστώ, δεν θα μείνω. Κάθισε λίγο, νωρίς είναι. Μείνε λίγο. Είναι αργά, πρέπει να φύγω. Από τώρα θα φύγεις. Έχω να πάω και στη βρύση. Κάτσε λίγα λεπτά. Αφού επιμένετε. Άντε ρε παιδιά να πιούμε και κανένα κρασί. Στο γάμο σου, Μαρίνα. Ευχαριστώ. Και στο δικό σας. Να παντρευτείτε κι εσείς. Είναι η ώρα σας. Όλα είναι τυχερά. Δεν λέω, μα κοίταξε εμείς. Έχουμε το γιο μας. Μόλις βρεθεί και το ρηχτό θα φτιάξουμε και το δικό μας το σπιτάκι. Έτσι είναι. Άμπτη σαν και εσάς. Και εγώ λέω να τα αποφασίσω. Μόλις βρούμε ρηχτό. Μπα. Και με ποια να έχουμε καλό ρώτημα. Αυτά δεν λέγονται από τώρα. Και εσύ Δημήτρη? Θα ήταν καλύτερα να μπορούσα να φύγω από το χωριό. Δεν θα φάω τη ζωή μου σκάβοντας στα βουνά. Μια κουβέντα είναι και αυτή. Και μη θα ρεις πως θα βρεις τους δρόμους το χρυσάφι εκεί που θα πας. Με υδρότα θα φας και εκεί το ψωμί σου Δημήτρη. Ναι, μα θα ζω σαν άνθρωπος. Και όχι θα μένω ζωντανός μες στη γη. Και πρέπει να φύγεις από το χωριό για να αλλάξει ζωή. Έχει δίκιο η Μαρίνα. Βίβα λοιπόν. Βίβα. Γεια σου, Μαρίνα. Να σου ζήσει. Καλώς το γιώκα μου. Ισραηλές σαν να πάμε στην ΟΤΕ. Τα βλέπετε. Αυτό είναι το πλούτος Δημήτρη. Πάω γιατί άργησα. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα. Και να το χαίρεστε. Ευχαριστώ. Καλό, Μαρίνα. Γεια σου, γεια σου. Καληνύχτα. Δεν ήρθε η Μαρίνα? Όχι. Τι μαγείρεψες? Πατάτες. Έχω να σου πω κάτι σπουδαίο. Μου κάμανε σήμερα μια καλή προξενιά. Μα, Ναι. Για το Βασίλη. Έστειλε ο ίδιος στη θιά του να μου μιλήσει. Είπα πω θα κουβεντιάσουμε μαζί και θα της δώσω την απάντηση. καλά έκαμες. Γιατί θα πεις πως δεν είναι ακόμα ώρα της Μαρίνας για γάμο. Είσαι άντρα μου με τα καλά σου. Ο Βασίλης είναι ο καλύτερος γαμπρός του χωριού. Λεφτά έχει, σπίτι έχει. Ξεχνάς και τον πατέρα του που είναι στην Αμερική και κάθε λίγο και λιγάκι του στέλνει τα τσέκια και τα δολάρια. Πού θα βρεθεί καλύτερη τύχη για τη Μαρίνα? Και εμείς μωρέ γυναίκα τι θα δώσουμε πρίκα στην κόρη μας? Δεν γυρεύει τίποτα. Κάνε ό,τι καταλαβαίνεις. Εγώ λέω να πούμε το ναι. Άσε να δούμε. Από πού έρχεστε? Από του Κωνσταντζή. Να πάω στη βρύση. Δεν είναι αργά. Θα έρθει και για κουμής μαζί μου. Αμέ. Μαρίνα, Δημήτρη. πάρε τη στάμνα να τη γεμίσεις. Θέλω να μιλήσω με τη Μαρίνα. Τι σκέφτεσαι? Το είπες αλήθεια που σας να φύσει από το χωριό. Ναι, Μαρίνα. Μα θέλω να πάρω και εσένα μαζί μου. Όπου κι αν είμαι θέλω να σε έχω στο πλάι μου. Κι εγώ τη μύρισε θέλω κοντά μου.
Μα δεν θα μπορέσω εύκολα να αφήσω τους γονείς μου και το σπίτι μας. Ξέρεις πόσα βάσανα έχει ζωή στο χωριό. Μια Κυριακή μονάχα αναζένομαι και στεγνώνομαι από τον υδρότα. Σ' αρέσει να φάει και εμένα τη ζωή μου το ρηχείο και να μην ξέρεις αν θα γυρίσω το βράδυ ζωντανός. Και τι θα κερδίσουμε να φύγουμε κι εμείς από εδώ. Άκουσα στον Κωνσταντή. Δεν είναι το χρυσάφι στους δρόμους τα ξένα. Κοίταξε Δημήτρη. Αφήσαμε τα χωράφια μας χέρσα. Μπορούμε να τα δουλέψουμε. Είναι σκληρή η γη μας, Μαρίνα. Πιο σκληρή όμως είναι η ξενιτιά. Εκεί δεν βρίσκεις ούτε συμπόνια ούτε αγάπη. Πώς βράχηκε? Με το νερό. Γεια σου Δημήτρη. Γεια σου, Μαρίνα. Μην πεις πως μας είδες. Η φλέβα φαίνεται πλούσια και τραβά κατά το δικό σας ορυχείο. Σε τι βάθος? Στα 60 μέτρα. Και εμείς τα πόσα λες να το βρούμε? Στα 80. Αν αλλάξετε όμως και εσείς δρόμο και γυρίσετε προς τη μεριά μας, θα το βρείτε πολύ γρήγορα. Είσαι σίγουρος για αυτά που μου λες? Σου ξανά ψέματα. Παρά αυτά και έτσι μου διά. Γεια σου. Καλό βράδυ. Πού είναι ο Ιακουμής? Θα κάνει ακόμα την προσευχή του. Άστε τον, πάμε. Πεισματάρης άνθρωπος. Δεν το βάζει κάτω. Πάμε.